Μέρες του χρόνου, αγαπητοί αδελφοί, και από τις 52 Κυριακές που έχει ο χρόνος, η σημερινή ημέρα έχει ιδιαίτερη σπουδαιότητα, αξία και λαμπρότητα για εμάς τους Ορθοδόξους Χριστιανούς. Έχει όνομα πολύ βαρύ, εγώ θα το έλεγα ασήκωτο. Ονομάζεται Κυριακή της Ορθοδοξίας, κατά την οποία εορτάζουμε την αναστήλωση των Αγίων και Σεπτών εικόνων, δηλαδή την αποκατάστασή τους στην θέση που της αρμόζει και της αξίζει. Εορτάζουμε τον θρίαμβο της αληθείας έναντι της πλάνης, του ψεύδους κατά τους σκότους. Όλοι οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί χαίρονται και πανηγυρίζουν κατά την ημέρα αυτή. Η χαρά όμως είναι κυρίως του ελληνικού λαού, διότι η ελληνική Εκκλησία θεωρείται ως Μητρόπολης της Ορθοδοξίας. Το αναγνωρίζουν όλοι οι ξένοι και ευγνωμονούν την Εκκλησία της Ελλάδος, την Ελλάδα, διότι από εμάς τους Έλληνες πήραν τον Χριστόν και την πίστη σε Αυτόν. Όταν ο χριστιανισμός βρισκόταν στα σπάργανα, ο ελληνισμός βοήθησε στην διάδοση και την εξάπλωση της νέας πίστεως. Οι Έλληνες με την γλώσσα τους, με το ελληνικό ευσεβές Βυζάντιο, έκαναν χριστιανούς ολόκληρους λαούς σε κάθε τόπο της Ιφιλίου. Όταν η Ορθοδοξία εποδοπατήτω, υπέφερε και διώκετο, το ελληνικό γένος κρατούσε σφιχτά στην αγκαλιά του την πίστη του Χριστού, την ευσέβεια, την Ορθοδοξία. Έτσι εύχεται η Εκκλησία υπέρ του ευσεβού ημών έθνους και του φιλοχρήστου στρατού. Όμως, εάν έτσι είχαν τα πράγματα μέχρι πρότινος, σήμερα δυστυχώς δεν είναι καθόλου ευχάριστα για μας. Η Ορθοδοξία δέχεται επιθέσεις από Ανατολή και Δύση, αλλά και από μέσα. Μέσα από τα τείχη, από τους ίδιους τους Έλληνες. Εξακολουθούμε να λεγόμαστε Ορθόδοξοι, ενώ στην πραγματικότητα είμαστε αρνητέ και πολέμοι της Ορθοδοξίας. Ζούμε έναν τρόπο ζωής παντελώς ξένο και αντίθετο προς την Αγία Ελληνοορθόδοξη παράδοσή μας. Και ρωτώ προκαταβολικά, γιατί θα πούμε τα υπόλοιπα στη συνέχεια, σήμερα μπορούμε να ομιλούμε για ευσεβές έθνος ή για ασεβές, ή για λαό δισεβή και παράνομο, όπως λένε τα τροπάρια της Μεγάλης Εβδομάδος, αλλά και να αναφέρονται στους Εβραίους και όχι στους Έλληνες. Με τα πολλής θλίψεως αναλογίζουμε πώς μπορούμε να λεγόμαστε ευσεβές έθνος, όταν είμαστε πρώτοι στη βλασφημία των θείων. Νύχτα και ημέρα, από άκρης άκρης πατρίδος μας, μικροί και μεγάλοι, υβρίζουν και βλασφημούν χυδαιότητα των Χριστών και την Παναγία. Μπροστά μου κάποτε ένα μικρό κοριτσάκι, δεν ήταν 8 ετών, ευλασφήμισε την Παναγία. Τι κάνεις, παιδί μου? Τι είναι αυτά που λες? Η μαμά μου αυτό λέει. Γινόμαστε καλοί δάσκαλοι στα παιδιά μας. Μπορούμε να λεγόμαστε χριστιανοί όταν είμαστε πρώτοι στις εκτρώσεις? Πόση είναι η Ελλαδίτσα μας, η χώρα μας, τόσο μικρή, και όμως κάθε χρόνο 400.000 παιδιά σκοτώνονται, σφάζονται. Μάθαμε να μιλάμε για τη γενοκτονία των Ποντίων από τους Τούρκους. Μια φορά το έκαναν οι Τούρκοι. Αυτό συμβαίνει κάθε χρόνο. Και αυτοί που επιτελούν τη γενοκτονία δεν είναι οι εχθροί μας, αλλά είναι οι γονείς προς τα παιδιά τους και κυρίως οι μητέρες. Και σας παρακαλώ, έπαθε κανείς τίποτα από αυτούς που επί χρόνια ολόκληρα σκοτώνουν τα παιδιά τους? Έπαθε κανείς τίποτε? Ήρθε η αστυνομία, ήρθε ο δικαστής, ο εισαγγελέας να τον πιάσει? Όχι. Για πειράξτε μια γάτα και ένα σκύλο, να δείτε τα αποτελέσματα και τις συνέπειες. Όχι απλώς δεν είμαστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί, αλλά πολύ μεγάλοι Φαρισαίοι.
Λεγόμαστε Ορθόδοξοι και είμαστε πρώτοι στο κάπνισμα, στα ναρκωτικά, στην κρεοφαγία, πρώτοι στην ενηθικότητα, για να μην προχωρήσω περισσότερο. Οπότε, εάν από το σύνολο των Ορθοδόξων κάποτε λέγαμε η Ελλάδα ήταν 100% Ορθόδοξη, λέγαμε 99%, λέγαμε 97%, τώρα πήγαμε 95%, δεν ξέρω τελικά πόσοι έμειναν, όπως θα το διαπιστώσετε και εσείς σε λίγο. Εάν από το σύνολο των Ορθοδόξων Ελλήνων αφαιρέσουμε τους βλάσφημους, τους κακούργους και δολοφόνους, αυτούς που έμπλεξαν στα ναρκωτικά και αυτοκαταστρέφονται, όσους πιάστηκαν στα δίχτυα ανηθικότητος, όσοι διαπράττουν τα αμαρτήματα της πορνείας και της μοιχείας και πλήστες όσες άλλες αμαρτίες και διαλύουν τις οικογένειές τους, τι θα μας απομείνει στο τέλος? Αν από τους απομείνοντες αφαιρέσουμε όσους κλέβουν και ψεύδονται ασύστολα, όσους κατηγορούν και συκοφαντούν, όσους μισούν και δεν λένε να μονιάσουν, αδέρφοι μεταξύ τους για τα κληρονομικά, αυτό πια θα φάει πολύ κόσμο. Εξαιτίας των κληρονομικών, το έχω πει αμέτρητες φορές μέχρι σήμερα, πολλοί θα χάσουν τη Βασιλεία του Θεού, την θέση τους στον Παράδεισο. Και να αφαιρέσουμε για αυτούς τι θα μας μείνει στο τέλος. Και να συνεχίσω αν θέλετε, εάν βγάλουμε αυτούς που δεν εκκλησιάζονται σχεδόν ποτέ στη ζωή τους. Η Αρδά έχει σήμερα τόσο πληθυσμό. Άντε είναι 2 εκκλησίες. Δεν είμαστε 500, ούτε 500 στον Άγιο Αντώνιο. Οι υπόλοιποι, το Πάσχα, ούτε και το Πάσχα. Τα Χριστούγεννα, ούτε και τα Χριστούγεννα. Πότε θα έρθουμε στην εκκλησία να δείξουμε ότι είμαστε χριστιανοί, ότι είμαστε Ορθόδοξοι? Αν αφαιρέσουμε αυτούς που δεν προσεύχονται, που δεν πιστεύουν, που δεν εξομολογούνται, δεν κοινωνούν τον αχαρά των μυστηρίων, πόσοι θα μείνουμε? Ακόμη αν υπολογίσουμε αυτούς που κάνουν ψεύτικους όρκους, εκείνους που αγελιδών τρέχουν στους μάγους και στα δαιμονικά, πόσο μειώνεται ο αριθμός? Αν πάλι κατηγορήσουμε αυτούς αφαιρέσουμε αυτούς που κατηγορούν τις εκκλησίες, όσους δεν δέχονται ολόκληρο το Ευαγγέλιο, όσους έχουν ανακατέψει την ορθή πίστη με πλάνες και διδασκαλίες δαιμονίων, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, όσους δέχονται ψεύδι και δυσιδαιμονίες, ο αριθμός των πιστών μειώνεται επικίνδυνα αποκαρδιωτικά. Τελικά, πόσοι είναι οι Ορθόδοξοι? Και ρωτώ πάλι, εάν δεν είχαμε τη σωστή πίστη, εάν δεν γνωρίζαμε τον αληθινό Θεό, εάν δεν γνωρίζαμε τον Χριστό, εάν δεν είχαμε σχέση με την Εκκλησία, εάν δεν είχαμε το Ευαγγέλιο στα χέρια μας, τι περισσότερο θα κάναμε? Πόσο χειρότεροι θα ήμασταν? Ποια αμαρτία θα θέλαμε και θα μπορούσαμε να αποφύγουμε? Είναι λυπηρόν, μα αληθές, ότι πολλοί χριστιανοί ζούμε ως άθεοι εν τον κόσμο. Έχετε την εντύπωση ότι η κοινωνία στην οποία ζούμε είναι χριστιανική? Ότι αυτοί που μας περιβάλλουν είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι? Στην αρχαία Ελλάδα και στην αρχαία Αθήνα και Ρώμη είχαν πολύ λιγότερα αγάλματα ειδωλολατρικά. Σήμερα τα αγάλματά μας είναι πολύ περισσότερα, στα οποία προσκυνούμε και έχουμε καταλήψει τον αληθινό Θεό. Το ότι είμαστε χριστιανοί Ορθόδοξοι δεν αποδεικνύεται από τα χαρτιά μας, κάποτε τις ταυτότητές μας, αλλά από τη ζωή την οποία έχουμε και δείχνουμε. Όσοι δεν έχουμε Ορθοδοξία, δεν μπορούμε να έχουμε και Ορθοπραξία. Αυτά τα δύο πάνε μαζί. Αγαπητοί μου, όλα όσα είπαμε μέχρι τώρα δείχνουν ότι όλοι μας, και εγώ και εσείς, όλοι μας έχουμε να κάνουμε πολύ δρόμο να βαδίσουμε. Έχουμε πολύ και μεγάλο, σπουδαίο, σοβαρό έργο να επιτελέσουμε. Όπως διάβασε και ο πατήρ προηγουμένως στην εγκύκλια της Ιεράς Μητροπόλεως, η πρώτη εβδομάδα της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής είναι αφιερωμένη στην εξωτερική Ιεραποστολή. Έλεγε ο Άγιος Καλήνικος, ο δικός μας Άγιος,
Θα ήθελα να είχα δυνατή φωνή και να ανεβώ σε ένα ψηλό βουνό και να φωνάξω προς όλες τις κατευθύνσεις και να ακούσουν όλοι οι Ορθόδοξοι Έλληνες. Να φωνάξω και να πω τα λόγια του προφήτη Ισαΐα. Ουέ έθνος αμαρτωλών, λαός πλήρης αμαρτιών, σπέρμα πονηρών ή οι άνομοι, εγκαταλείπατε τον Κύριον και παροργήσατε τον Άγιον του Ισραήλ. Δηλαδή με απλά λόγια, αλίμονός σου έθνος αμαρτωλών, λαέ που είσαι γεμάτος αμαρτίες, γενεά πονηρή, οι παράνομοι, οι οποίοι εγκαταλείψετε τον Κύριον και με τις αμαρτίες σας εξοργίζετε τον αληθινόν Θεό. Θα έπρεπε ακόμη να ξεχυθούμε στους δρόμους σαν τον προφήτη Ιωνά και να φωνάξουμε, να μιλήσουμε για την οργή του Θεού που έρχεται επί τους ιούς της απειθίας και να καλέσουμε όλους, και άρχοντες και αρχόμενους, μικρούς και μεγάλους, να καλέσουμε όλους σε ειλικρινή μετάνοια. Να γίνουμε ιεραπόστολοι. Δεν χρειάζεται να πάμε στην Αφρική και στην Ασία. Να γίνουμε ιεραπόστολοι μέσα στην πατρίδα μας, στον τόπο που ζούμε, στην πόλη που ζούμε, στη γειτονιά μας, μέσα στο σπίτι μας. Εμείς μπορούμε να ερχόμαστε στην Εκκλησία και να λέμε ότι πιστεύουμε. Πόσοι όμως δικοί μας δεν έχουν καμία σχέση με τον Χριστό και με την Εκκλησία? Αυτούς θα τους αφήσουμε έτσι? Δεν θα γίνουμε ιεραπόστολοι? Δεν θα προσπαθήσουμε να πάρουμε από το χέρι και να τους οδηγήσουμε κοντά στον Χριστό, όπως έκανε ο Φίλιππος στον Βαρθολομαίο, τον Ναθαναήλ που ακούσαμε σήμερα στο Ιερό Ευαγγέλιο? Να ακούσουμε τον Άγιο Κοσμά τον Ετωλό που έλεγε: αδελφοί μου, ψυχή και Χριστός σας χρειάζονται. Γι' αυτό να επιστρέψουμε όλοι μας προς Κύριον τον Θεόν ημών. Εάν όλα τα αρνηθούμε, ένα να κρατήσουμε γερά, την πίστη μας. Εάν όλα τα προδώσουμε, ένα να αγκαλιάσουμε σφιχτά, τον Χριστό μας. Και αν όλα τα χάσουμε, ένα να κρατήσουμε σταθερά την ορθόδοξη πίστη μας. Διαφορετικά, μη ελπίζουμε να σωθούμε. Όπως η πίστη μας είναι αγία και αληθινή, έτσι πρέπει να γίνει και η ζωή μας. Και τότε θα ευχαριστούμε τον Θεό κυρίως για τρία πράγματα, όπως έλεγε ο πολύς Ηλίας Μινιάτης. Θα ευχαριστούμε τον Θεό πρώτον, γιατί είμαστε χριστιανοί και όχι άπιστοι. Δεύτερον, γιατί είμαστε ορθόδοξοι και όχι αιρετικοί. Και τρίτον, γιατί είμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι τόσο κατά την πίστη, όσο και στη ζωή και όχι μόνο στην πίστη, όχι μόνο στα λόγια. Τότε να ελπίζουμε πώς θα σωθούμε. Τα δύο πρώτα πιστεύω ότι μέσα στις άκρες έχουμε. Ας προσπαθήσουμε φιλότιμα να επιτύχουμε και το τρίτο, για να είμαστε κοντά στη σωτηρία, για να κερδίσουμε τη Βασιλεία του Θεού. Αμήν.